Σε αυτή λοιπόν ακριβώς τη συγκυρία, η αριστερά τι κάνει? Αυτό είναι για μας, ή πρέπει να είναι τουλάχιστον για μας, το βασικό ζήτημα. Λοιπόν, εγώ, συντρόφισσες και σύντροφοι, νομίζω ότι με τις ψευδαισθήσεις που έχουμε όλοι και σέρνουμε όλα αυτά τα χρόνια, που τις αγαπάμε τις ψευδαισθήσεις μας, γιατί με αυτές ζούμε, όσο και αν τις έχουμε νοθεύσει, νομίζω ότι ζούμε σε μια συγκυρία που όλοι λίγος πολύ λέμε, λες να είμαστε κοντά, ρε παιδί μου. Δηλαδή, τέτοια συγκυρία που φτώχεια, απέρατο σκοτάδι, τα πράγματα να μην βλέπεις πώς από πουθενά, κοινωνία σε ασφυξία. Λες να γίνει τίποτα. Τι κάνουμε λοιπόν? Εγώ λέω, το πρώτο που πρέπει να μην κάνουμε είναι να μην συντελούμε κι εμείς την καταστροφολογία. Δηλαδή να μην λέμε στην κοινωνία ότι παιδιά την έχετε πατήσει άκρη. Δηλαδή να μην συντελούμε κι εμείς από τη μεριά μας τη διαμόρφωση του δόγματος του σοκ. Και η αριστερά καταστροφολογία σύστημα. Λέει συνέχεια ότι πάει, πεθάνατε, τη βάψατε, συνέχεια έχει αυτό το λόγο το καταστροφολογικό. Εμείς πρέπει αντίθετα να ρίχνουμε την ελπίδα, την πίστη στις δυνάμεις του, στον εαυτό του, στην αυτοπεποίθηση, να πιστέψει ο κόσμος στις δυνάμεις. Ένα το κρατούμε. Δεύτερο, πρέπει πραγματικά να πούμε σε αυτό το ζήτημα της ενότητας στη δράση, δηλαδή πρέπει πλέον, ας πούμε, σε αυτό το ζήτημα να περάσουμε στην επίθεση. Δεν ξέρω, είδα και χθες στην Αυγή, ότι ο Τσίπρας κάπου μίλησε και επιτέλους τα είπε. Δηλαδή αυτό το πράγμα, το λιβανιστήρι στο Κουκουέ, ότι και τα λοιπά προς τους άλλους να τελειώσει. Δηλαδή είπε, από ό,τι δεν ξέρω αν τα διαβάσατε, ότι αφού είπε η Παπαρίγα ότι δεν μπορούμε, κύριοι, να σώσουμε την κοινωνία, να το πούμε αυτό, και είπε και ο Τσίπρας, αφού δεν μπορείτε να σώσετε την κοινωνία, τι θέλετε και κατεβαίνετε στις εκλογές? Τι τους έλεγε τους Τσίπρας? Καθίστε σπίτι σας. Και έγινε έξαλλη αυτή και κάτι του απάντησε και τα λοιπά. Μπορεί να γίνει έξαλλη. Ναι, ναι. Λοιπόν, το δεύτερο, θα πρέπει να ξεκαθαρίσουμε λίγο τι λέμε. Το ζήτημα του χρέους, συντρόφισσες και σύντροφοι, δεν είναι ελληνικό φαινόμενο για να μας ανακαλούνται συνειρμή κατοχής. Η Ιταλία έχει το ίδιο πρόβλημα. Η Ισπανία έχει το ίδιο πρόβλημα. Η Πορτογαλία έχει το ίδιο πρόβλημα. Όλες οι χώρες της Ευρώπης βρίσκονται αντιμέτωπες με το ζήτημα του χρέους, που είναι η βασική παράμετρος της κρίσης. Δηλαδή, τι θεωρείτε τώρα? Ότι είναι η Γερμανία μόνη της ενάντια σε όλη την Ευρώπη και βρισκόμαστε εμείς υποκατοχή για να φέρουμε? Ότι ίσα-ίσα είπαμε ότι επειδή κρατάς το ακροατήριο πάρα πολύ καλά, το αφήνω. Το αφήνω. Έτσι αποφασίσαμε. Το αφήνω. Μην το χαλάσει τώρα. Λοιπόν, δεν το ακούω, να πω. Λέγει. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Λοιπόν, τέλος πάντων. Λοιπόν, το ζήτημα της κατοχής. Ναι, τρίτο ζήτημα που θέλω να πω είναι ότι στην αρχισισμή που έλεγε το Ρουζί, την αρχισισμή των μικρών διαφορών, οι οποίοι συνεχίζουν να υπάρχουν μέσα στην αριστερά, μας έχουν οργανοποιήσει. Όχι μόνο δεν μπορούμε να οργανώσουμε την άμυνα ενάντια στο κακό, αλλά δεν μπορούμε να οργανώσουμε ούτε την κοινωνία του καλού. Λοιπόν, πρέπει να τελειώνουμε με αυτό το ζήτημα.
Δηλαδή πρέπει ο καθένας μας να γίνει φορέας του ζητήματος. Φορέας αυτής της άποψης για ενωτική δράση. Δεν γίνεται. Πρώτα ενωτική δράση μέσα στο ΣΥΡΙΖΑ. Αυτό το λέει συνέχεια ο Μανιώνης. Δεν μπορούμε να ζητάμε ενότητα από τις άλλες δυνάμεις και μέσα στο ΣΥΡΙΖΑ να είμαστε όλοι ο ένας εναντίον του άλλου. Έχει δίκιο. Πρέπει να ενωθούμε πρώτα μέσα στο ΣΥΡΙΖΑ. Να ανεχτούμε ο ένας τον άλλο. Να στήσουμε μία ενότητα. Εδώ πέρα όλοι οι σύντροφοι και οι συντρόφισσαν δώσαν αιτήματα. Να κάτσει η Επιτροπή του Οικονομικού, να τα επεξεργαστεί, να γίνουν αυτά που είναι κοινά για το ΣΥΡΙΖΑ, να βγούμε έξω στην κοινωνία, να τα κάνουν πενταράκια, να τα υιοθετήσουμε τα συνδικάτα, τις παρατάξεις μας, να τα διεκδικήσουμε, να γίνει ένα πρόγραμμα υλική δύναμη για δράση. Εκεί μετρούνται όλα. Δεν είναι δυνατόν, ας πούμε, να είναι όλα φλού και τίποτα να μην είναι συγκεκριμένο. Περαιτέρω, πιστεύω ότι όσο βρισκόμαστε έτσι κι αλλιώς μπροστά σε μια ιστορική στιγμή. Δεν θα κρίνει αυτή η ιστορική στιγμή ποιοι είναι οι ρεφορμιστές και ποιοι είναι οι επαναστάτες. Ο κίνδυνος είναι αυτό που θα καταγραφεί τελικά να είναι ότι η αριστερά, όλη η αριστερά, όλες οι τάσεις της αριστεράς, μπροστά σε αυτή την ιστορική στιγμή ήταν συνολικά μήχα. Αυτό θα φανεί. Γιατί και εμείς που λέμε για μια κυβέρνηση της αριστεράς, παρακάτω δεν έχουμε πει τίποτα το συγκεκριμένο. Γιατί, πώς το λέμε, το έχουμε πει 2 φορές συντρόφους και σύντροφοι της κυβέρνησης της αριστεράς. Μία επί Αλαβάνου, όταν οι ψηφομετρήσεις ήταν 18, οι δημοσκοπήσεις ήταν 18%, και μία σήμερα, που πάλι κάτι λένε οι δημοσκοπήσεις. Όλα και αυτά είναι στον αέρα. Εκτός κοινωνίας. Γιατί οι απεργίες είναι σε αυτό το χάρη. Γιατί είναι οι απεργίες σε αυτό το χάρη. Και έφτασε χθες ο σύντροφος Αλαμπαζάνης να πει με αυτές τις απεργίες δεν γίνεται τίποτα. Να κάνουμε πολιτικό αγώνα. Πώς πολιτικό αγώνα. Στον αέρα εμείς εκτός κοινωνίας. Τι είμαστε. Προσέχετε, είναι τα πράγματα πολύ επικίνδυνα. Ναι, πράγματι η κοινωνία είναι σε κακό χάλι. Ταυτόχρονα είναι η μόνη στιγμή στην ιστορία όπου η κοινωνία, τουλάχιστον μεταπολιτευτικά, όπου η κοινωνία γνωρίζει τα πάντα. Γνωρίζει ποιοι ευθύνονται. Γνωρίζει και περιμένει τα χειρότερα. Ξέρει τι είναι αυτή η κυβέρνηση. Ξέρει τι ρόλο παίζει. Δεν χρειάζεται να της πούμε τίποτα. Δεν είναι εποχή προπαγάνδα. Δεν αρκεί όμως η γνώση. Χρειάζεται κάτι παραπάνω. Χρειάζεται να πάμε εκεί, να βρούμε προτάσεις, να της δώσουμε αυτοπεποίθηση, να μην την τρομοκρατήσουμε, να είμαστε δίπλα της, να της δώσουμε αισιοδοξία, πίστη. Και εμείς μαλώνουμε. Λοιπόν, έχω μια αισιοδοξία παρόλα τα αυτά, ότι ο χρόνος θα μας δώσει και εμάς το υλικό να υπερβούμε τις δικές μας αδυναμίες, τους ναρκισσισμούς μας και να αγκαλιάσουμε τις ψευδαισθήσεις μας και να προχωρήσουμε. Σας ευχαριστώ.